Ο ύπνος αποτελεί πάνω κάτω το 1/3 της ζωής μας. Ακούγεται κάπως δραματικό, γι' αυτό συχνά προσπαθείς να κλέψεις χρόνο από κάτι που φαίνεται περιττό ή μη παραγωγικό. Το αποτέλεσμα: κούραση, δυσθυμία και βλέφαρα που φλερτάρουν με τη βαρύτητα. Ο ύπνος είναι σημαντικός γιατί, όπως είδαμε και στο προηγούμενο μέρος, κυριολεκτικά καθαρίζει και τακτοποιεί το μυαλό σου. Τα όνειρα εμφανίζονται ως φυσικό μέρος αυτής της διαδικασίας. Το ερώτημα που απομένει είναι ποιος είναι ο ρόλος τους και πώς δένουν με τη λειτουργία του ύπνου. Για μεγάλο μέρος της ιστορίας, τα όνειρα θεωρούνταν συμβολικά, ακόμη και σε ορισμένα ρεύματα της ψυχολογίας. Σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει αρκετά. Υπάρχουν ηλεκτρόδια, μετρήσεις και δείκτες εγκεφαλικής δραστηριότητας. Οι ερμηνείες πλέον διαθέτουν εμπειρικά δεδομένα. Ανεξάρτητα από το πόσες ώρες κοιμάσαι, ο ύπνος οργανώνεται σε επαναλαμβανόμενους κύκλους διάρκειας περίπου 90 λεπτών. Στα αρχικά στάδια έχουμε τον βαθύ ή ύπνο βραδέων κυμάτων και ο κύκλος ολοκληρώνεται με ύπνο REM ή ύπνο ταχείας κίνησης των ματιών. Όσο προχωράει η νύχτα, μειώνεται ο βαθύς ύπνος και αυξάνεται ο REM. Τα πιο ζωντανά κινηματογραφικά όνειρα συνήθως συμβαίνουν στον REM, αλλά όνειρα υπάρχουν και σε άλλες φάσεις. Στον REM τα όνειρα γίνονται πιο συχνά και έντονα και ταυτόχρονα κάτι αλλάζει στο σώμα. Εδώ συμβαίνει το παράδοξο. Το σώμα μπαίνει σε κατάσταση παράλυσης. Ο μυϊκός τόνος σχεδόν εξαφανίζεται, με εξαίρεση τους μύες που μας κρατάνε ζωντανούς, όπως αυτή της αναπνοής. Και το παράδοξο είναι ότι ενώ το σώμα μένει ακίνητο, ο εγκέφαλος αποκτά έντονη δραστηριότητα παρόμοια σε πολλά σημεία με έναν ξύπνιο εγκέφαλο. Κάτι που φαίνεται στα ηλεκτροεγκεφαλογραφήματα. Αν έχεις ξυπνήσει ποτέ απότομα και δεν μπορούσες να κινηθείς, τότε έχεις νιώσει αυτή την αποσύνδεση. Τα μάτια ανοίγουν μέσα στο όνειρο, το σώμα όμως είναι ακόμα σε μυϊκή ατονία. Η αίσθηση είναι δυσάρεστη, αλλά η αιτία είναι φυσιολογική. Σκέψου την άλλη εκδοχή. Το όνειρο να είναι ζωντανό και το σώμα ελεύθερο να το ακολουθήσει. Το όνειρο δεν θα έμενε στο κεφάλι σου. Θα έβρισκε τρόπο να περάσει στο σώμα. Μάλιστα, όταν αυτή η παράλυση δεν λειτουργεί σωστά, εμφανίζεται η διαταραχή συμπεριφοράς ύπνου REM. Εκεί το σώμα ξεκινά να εκδηλώνει ονειρικές συμπεριφορές. Με άλλα λόγια, η ατονία του REM δρά προστατευτικά. Φαίνεται παράδοξο μόνο αν υιοθετείτε μια απλοϊκή διαδική λογική. Είτε είσαι ξύπνιος είτε κοιμάσαι. Ο ύπνος REM είναι μια τρίτη κατάσταση. Ο εγκέφαλος είναι σε έντονη εγρήγορση, παράγει έντονες εμπειρίες ως όνειρα και την ίδια στιγμή τραβά χειρόφρενο στο σώμα. Οπότε πάνω κάτω ξέρουμε πώς εμφανίζονται τα όνειρα. Από το ποια κυκλώματα του εγκεφάλου τα κάνουν δυνατά, μέχρι και το τι κάνει το σώμα εκείνη τη στιγμή. Το βασικό ερώτημα είναι αν τα όνειρα έχουν κάποιον δικό τους ρόλο. Έχουν προταθεί πολλές εξηγήσεις για το τι μπορεί να κάνουν τα όνειρα, αλλά το να το αποδείξεις είναι δύσκολο. Για να το ελέγξεις αυτό στην πράξη, θα χρειαζόσουν δύο ομάδες ανθρώπων κάτω από ιδανικές συνθήκες. Στην πρώτη ομάδα θες άτομα με φυσιολογικό ύπνο και REM, αλλά με μηδενική ονειρική εμπειρία. Όχι απλά να μην τα θυμούνται. Στη δεύτερη θες άτομα με ακριβώς τα ίδια χαρακτηριστικά, που όμως ονειρεύονται. Μόνο έτσι θα μπορούσες να έχεις βέβαιη απάντηση για το αν η απουσία των ονείρων από μόνη της έχει αντίκτυπο στη σκέψη, στα συναισθήματα ή στην υγεία. Αυτό όμως είναι πολύ δύσκολο, γιατί δεν μπορείς να σταματήσεις κάποιον από το να ονειρεύεται, χωρίς φάρμακα ή χωρίς να πειράξεις τον REM. Οπότε δεν είναι περίεργο που δεν έχουμε ξεκάθαρη απάντηση για τον ρόλο των ονείρων. Τα καλά νέα είναι πως έχουμε αρκετά στοιχεία ώστε να κάνουμε κάτι σαν αντίστροφη μηχανική για να δούμε πώς μπορεί να μας χρησιμεύουν τα όνειρα. Αρχικά, οι νευροαπεικονίσεις μας δίνουν ένα σημαντικό δεδομένο. Ο εγκέφαλος κατά τον ύπνο επιστρέφει σε όσα έζησες όσο ήσουν ξύπνιος. Χωρίς αυτή την επανενεργοποίηση, η μάθηση και η μνήμη και γενικότερα η πλαστικότητα απλώς δεν θα δούλευαν σωστά. Τα όνειρα λοιπόν λειτουργούν σαν ένδειξη για το τι απασχολεί το μυαλό σου στο παρασκήνιο, ακόμη και αν δεν το σκέφτεσαι συνειδητά. Εδώ χρειάζεται προσοχή. Το δίνω σημασία στα όνειρά μου δεν σημαίνει ψάχνω καθολικές ερμηνείες των συμβολισμών τους. Τα όνειρα μιλάνε τη γλώσσα του δικού σου συνειρμικού δικτύου και αυτό είναι προσβάσιμο μόνο σε εσένα. Αν σε ενδιαφέρει η αυτοκατανόηση, τα όνειρα μπορούν να λειτουργήσουν ως πηγή σημαντικών πληροφοριών. Η πραγματικότητα είναι μεν τραβηγμένη γιατί χαλαρώνει το φίλτρο της λογικής από τον προμετωπιαίο φλοιό, αλλά η ενδεχόμενη λειτουργική αξία του ονείρου βρίσκεται στις νευρονικές και συναισθηματικές διεργασίες που ενεργοποιεί, όχι στο τι αφηγείται. Γι' αυτό η συστηματική καταγραφή των ονείρων μπορεί να λειτουργήσει ως χρήσιμο εργαλείο παρατήρησης. Όχι για να αποδώσεις νόημα σε κάθε λεπτομέρεια, αλλά για να δεις τι επιστρέφει ξανά και ξανά. Αν για παράδειγμα το όνειρο σε φέρνει συνεχώς σε δωμάτια χωρίς έξοδο, ίσως κάτι αντίστοιχο σε κρατά περιορισμένο και όταν είσαι ξύπνιος. Φυσικά το όνειρο δεν σε θεραπεύει, ούτε σου δίνει έτοιμες λύσεις, αλλά φέρνει στην επιφάνεια πράγματα που συχνά αγνοείς.
Ένα από τα πιο αξιοσημείωτα βιολογικά χαρακτηριστικά του REM ύπνου είναι τα εξαιρετικά χαμηλά επίπεδα νοradrenalίνης, το χημικό σήμα που βάζει το σώμα σε ετοιμότητα, και αυξάνεται ιδιαίτερα σε καταστάσεις μάχης ή φυγής. Στον REM όμως σχεδόν εξαφανίζεται. Ακριβώς γι' αυτό, κάποιοι ερευνητές προτείνουν ότι τα όνειρα σε αφήνουν να δοκιμάσεις φόβους και απειλές σε ένα βιολογικά ασφαλές περιβάλλον. Το όνειρο μετατρέπεται σε εφιάλτη όταν η επεξεργασία του φόβου γίνεται σε συνθήκες μειωμένου συναγερμού, αλλά το συναισθηματικό φορτίο υπερβαίνει την ικανότητα ρύθμισης. Η επεξεργασία δεν ολοκληρώνεται εντός του ονείρου και το περιεχόμενο παραμένει ως ομή έντονη ανάμνηση όταν ξυπνάς. Σε πιο χρόνιες περιπτώσεις, ο εφιάλτης επιστρέφει σχεδόν ίδιος κάθε φορά. Εκεί ο εφιάλτης ξεπερνά τα όρια του ύπνου και αρχίζει να βαραίνει την καθημερινή ζωή. Από αυτή τη λογική προέκυψε η Imagery Rehearsal Therapy, μία μέθοδος που επιτρέπει στον εγκέφαλο να ξαναδουλέψει τον εφιάλτη με ένα νέο, πιο λειτουργικό σενάριο όσο είσαι ξύπνιος. Σήμερα θεωρείται από τις πιο αποτελεσματικές παρεμβάσεις για χρόνιους ή τραυματικούς εφιάλτες. Ο μηχανισμός είναι απλός αλλά εξαιρετικά αποτελεσματικός. Παίρνεις τον εφιάλτη όπως τον έχεις ζήσει, αλλάζεις το σημείο που σε παγίδευσε η απειλή και δημιουργείς ένα νέο τέλος. Με κάθε επανάληψη, το νέο σενάριο ριζώνει και ο εφιάλτης σταδιακά χάνει τη δύναμή του. Κάπου εδώ μπαίνει μια νεότερη θεωρία που δίνει στα όνειρα έναν πιο συγκεκριμένο λόγο ύπαρξης. Ο νευροεπιστήμονας David Eagleman προτείνει ότι σύμφωνα με νευροεπιστημονικά στοιχεία, τα όνειρα μπορεί να δουλεύουν σαν ένας μηχανισμός screensaver που κρατά το οπτικό σύστημα σε κίνηση. Η ιδέα είναι ότι, χωρίς οπτικά ερεθίσματα, η όραση πρέπει να μείνει ενεργή. Ξέρουμε πως ο εγκέφαλος δεν κρατά μέρη του σε αναμονή. Αδράνεια σημαίνει αναδιοργάνωση. Σε άτομα με εκκαινετή τύφλωση ή επίκτητη απώλεια όρασης, ο οπτικός φλοιός δεν παραμένει ανενεργός, αλλά να διοργανώνεται λειτουργικά. Αρχίζει να χρησιμοποιείται για άλλες αισθήσεις μέσα σε σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα. Η ιδέα του Eagleman είναι απλή. Αν ο εγκέφαλος έμενε για ώρες χωρίς καμία οπτική δραστηριότητα, αυτό ίσως να έβλαπτε την όραση. Πρόσφατη θεωρία, υποδιερεύνηση, βασισμένη όμως σε έναν καλά μελετημένο μηχανισμό του εγκεφάλου, την αναδιοργάνωση αισθητηριακών δικτύων όταν αυτά παραμένουν ανενεργά. Και κατά τη διάρκεια του ύπνου, όλα αυτά τα δίκτυα συνεχίζουν να είναι ενεργά, ακόμα και η ακοή σου. Πόσες φορές έχεις ακούσει το ξυπνητήρι και αντί να ξυπνήσεις, ο ήχος να μπαίνει στο όνειρο ως κουδούνι ή συναγερμός. Αυτό που μένει είναι πως τα όνειρα είναι υποκειμενικά. Σου επιτρέπουν να ρίξεις μια ματιά στο τι επεξεργάζεται ο δικός σου εγκέφαλος όταν κοιμάσαι. Και στην τελική, μπορείς να τα απομυθοποιήσεις και να τα δεις ως ίχνη μιας καλά οργανωμένης δουλειάς που ο εγκέφαλος κάνει αθόρυβα κάθε μέρα. Σε μελλοντικό επεισόδιο θα επιστρέψουμε στον ύπνο, στις φάσεις του, σε όσα μπορείς να μάθεις και να ξεχάσεις την καθεμία, καθώς και σε μύθους που επιμένουν από τις 8 ώρες μέχρι το ότι το αλκοόλ σε βοηθάει να κοιμηθείς καλύτερα.